Ψάχνεις να φας γύρο κατεψυγμένο, φουσκωμένο με νερό, συντηρητικά και χρωστικές για να σπρίζει το κρέας? Τότε είσαι στο λάθος μέρος. Έλα να σου δείξω το πιο μερακλίδικο και τραγανό γύρο χοιρινό που έχεις φάει. Παίρνουμε την πανσέτα μας, πρώτα αφαιρούμε το παραφύλετο. Φιλετάρουμε την πανσέτα μας. Το μυστικό είναι να το φιλετάρεις όσο πιο ψηλά γίνεται. Αφού έχουμε φιλετάρει το κρέας μας, πάμε να το λατίσουμε. Και τώρα θα μαρινάρουμε με τη μυστική σάλτσα για γύρο από παππού υπουργό. Φτιάχνεται καθημερινά με ολόφρυσκα υλικά στο κατάστημά μας. Και τώρα ξεκινάμε, πάμε να στήσουμε το γύρο μας. Τώρα που έχουμε φτάσει στο τέλος του γύρου μας, πάμε λίγο να τον καθαρίσουμε στις άκρες του. Και τώρα τελειώνουμε το γύρο μας. Τι έχεις παίξει, αγόρι μου, τι έχεις παίξει εκεί πέρα? Άγαλμα έχεις κάνει, άγαλμα. Είναι το γλυπτό του Υπουργείου μας αυτό εδώ πέρα. Και ο γύρος μας είναι έτοιμος. Θα βάλουμε τη μεμβράνη για να αποφύγουμε τις μυρωδιές του ψυγείου και θα μπει λίγο στη συντήρηση για να δέσει το κρέας με τα μπαχαρικά και